Έφτασε η ώρα 0. Σήμερα Τρίτη, 5 Νοεμβρίου του 2024, άνοιξαν οι κάλπες στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Ήδη σε ένα χωριό που είναι κοντά στα σύνορα με τον Καναδά, στο Νιου Χαμσάιρ νομίζω, άνοιξαν οι κάλπες, γιατί αυτό προβλέπει η νομοθεσία. Είχε 6 ψηφοφόρους, νομίζω 8, 9, κάτι τέτοιο. Η ισοπαλία είναι πάντως Κάμαλα Χάρις και Τραμπ. Στις προηγούμενες εκλογές όλοι οι ψήφοι είχαν βγει για τον Biden, ήταν δημοκρατικοί. Τώρα αυτό ίσως να είναι ενδεικτικό. Εν πάση περιπτώσει, θα δούμε πιο κάτω τι θα συμβεί στις ΗΠΑ. Είναι ένα θέμα που απασχολεί όλη την ανθρωπότητα. Εγώ πρώτη φορά είδα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης και διαδικτυακά, όχι μόνο έντυπα, ούτε τηλεοράσεις, να στέλνουν 1, 2 και 3 από ένα μέσον στις ΗΠΑ, ο ένας να παρακολουθεί τους δημοκρατικούς στο επιτελείο των δημοκρατικών, ο άλλος των ρεπουμπλικάνων και ο τρίτος στο Λευκό Οίκο ή τέλος πάντων πού. Λοιπόν, καταρχάς αυτές οι εκλογές έχουν και ένα ειδικό ελληνικό ενδιαφέρον. Γιατί έχουμε υποψήφιους Έλληνες. Για να δούμε ποιοι είναι, οι ελληνικής καταγωγής. Και όσοι ακούτε και δεν ψηφίσατε, ρίξτε ένα σταυρό στους. Όσοι είστε δημοκρατικοί στους δημοκρατικούς, όσοι είστε ρεπουμπλικάνοι στους. Λοιπόν, 3 έχουν σχεδόν κλειδωμένη την επανεκλογή τους. Ελληνοαμερικάνοι υποψήφοι, για βουλευτές. Ο Γκάς Μπιλιράκης και η Νικόλ Μαλιωτάκη με τους ρεπουμπλικανούς, σε Φλόριντα και Νέα Υόρκη αντίστοιχα, και η Ντίνα Τάιτος με τους δημοκρατικούς στη Νεβάδα. Πιο δύσκολη μάχη, αλλά με ισχυρό προβάδισμα, έχει ο Κρίς Πάπας των δημοκρατικών στο Νιου Χαμσάιρ, που ήταν και πολύ δυνατός, έκανε πολλές πρωτοβουλίες. Νέες υποψηφιότητες με τους δημοκρατικούς. Υποψήφιος είναι ο Τζον Άβλον στη Νέα Υόρκη, με λίγες πιθανότητες να εκλεγεί, νέος είναι, και η Μάγκη Γκουντλάντερ στο Νιου Χαμσάιρ, η οποία έχει περισσότερες πιθανότητες να εκλεγεί. Επίσης η ρεπουμπλικανή Ντέμι Κουζούνα στο Μέιν, η οποία είναι και η μοναδική υποψήφια για τη Γερουσία. Υπόψη είναι ότι η τελευταία παρουσία Ελληνοαμερικανού ή Ελληνοαμερικανίδα στη Γερουσία ήταν το 2012 με την Ολυμπία Snow. Να πούμε ότι αποσύρεται από βουλευτής ο 60χρονος βουλευτής των Δημοκρατικών στο Μέριλαντ, ο Τζον Σαρμπάνης. Έτσι κλείνει ο κύκλος μιας ελληνοαμερικανικής πολιτικής οικογένειας που διήρκησε μισό και πλέον αιώνα. Ο πατέρας του, Πολ Σαρμπάνης, μαζί με τον Μάικλ Δουκάκη και τον Τζον Μπρανδίμα, ήταν οι 3 οι οποίοι καταρχάς πέτυχαν το εμπάργο κατά της Τουρκίας μετά την εισβολή στην Κύπρο. Αλλά ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι άνοιξαν το δρόμο για να μπουν και άλλοι Ελληνοαμερικανοί στην πολιτική. Τώρα, είπαμε, σύμφωνα με εκτιμήσεις, από 1,3 έως 1,5 εκατομμύριο Έλληνες ζουν στις ΗΠΑ, ενώ διπλάσιοι δηλώνουν ότι έχουν ελληνική καταγωγή, δηλαδή περίπου 2,5 με 3 εκατομμύρια. Και αν σκεφτείτε την επιρροή που μπορούν να ασκήσουν, την οικονομική επιρροή, επιστημονική επιρροή, αλλά και πολιτική επιρροή, εάν υπήρχε εθνικό σχέδιο από την Ελλάδα ή τέλος και από τους ίδιους, θα μπορούσαν οι ίδιοι να οργανωθούν και να κάνουν ένα εθνικό σχέδιο για να κατευθύνουν την Ελλάδα. Πάντα προς το συμφέρον, τα εθνικά μας συμφέροντα, έτσι, εξυπακούεται. Τώρα, τον Αύγουστο είχε δώσει μια συνέντευξη ο Ρότζερ Στόουν. Ο Ρότζερ Στόουν είναι ο γκουρού στο επιτελείο του Τραμπ και έδωσε μια συνέντευξη στο Banking News. 2 ερωτήσεις αφορούν την Ελλάδα, σε αυτές, γιατί είναι μεγάλη, τεράστια. Πώς θα περιγράφετε τις διμερείς σχέσεις ΗΠΑ-Ελλάδας κατά τη διάρκεια της προεδρίας Τραμπ, 16 με 20.
Μπορείτε να μας αναφέρετε μερικές πρωτοβουλίες ή συμφωνίες που καθόρισαν αυτή τη διμερή σχέση? Δεν είμαι αρκετά εξοικειωμένος με τις πολιτικές του Τραμπ απέναντι στην Ελλάδα κατά τη διάρκεια της προεδρίας του. Ούτε θα μπορούσα να προβλέψω ποιες θα ήταν οι πολιτικές του απέναντι στην Ελλάδα στο μέλλον. Γνωρίζω ωστόσο ότι ο Τραμπ αγαπά το λαό της Ελλάδας και γενικά αντιτίθεται στον πόλεμο όταν οι εντάσεις μπορούν να μειωθούν μέσω διαπραγματεύσεων. Δεν είναι και πολύ καλό αυτό, δηλαδή μας απειλεί ο άλλος και μέσω διαπραγματεύσεων να διαπραγματευτούμε τι? Να μην μας απειλεί, για χαζό τον έχεις, για να απειλεί κάτι θέλει να πετύχει. Τέλος πάντων, πάμε. Δεύτερη ερώτηση. Η Ελλάδα είναι μια χώρα στρατηγικής συμμαχίας στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Πώς σκοπεύει ο Τραμπ να αξιοποιήσει τη γεωπολιτική θέση της για να εγκαθιδρύσει περιφερειακή σταθερότητα και για να περιορίσει την επιρροή δυνάμεων όπως η Τουρκία και η Ρωσία, δεδομένου του γεγονότος ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης είναι υπέρ του Biden, ρωτάει δημοσιογράφος. Ο Τραμπ είναι απρόβλεπτος. Το γεγονός αυτό στο παρελθόν λειτουργήσε αποτρεπτικά για τους αντιπάλους της Αμερικής. Ο Τραμπ γνωρίζει πολύ καλά τη στρατηγική σημασία της Ελλάδας. Από εκεί και πέρα δεν μπορώ να σχολιάσω κάτι παραπάνω. Τέλος πάντων, ο δημοσιογράφος τώρα γιατί είπε ότι ο Μητσοτάκης είναι υπέρ του Biden? Βοηθάει τη χώρα έτσι? Έλληνας δημοσιογράφος. Η ελληνική κυβέρνηση, όπως αποδείχθηκε με την επίσκεψη του Πομπέο εδώ, υπόψη ότι στην τελευταία εκδήλωση του Τραμπ ο Πομπέο ήταν δίπλα του. Δηλαδή θα είναι πιθανόν υπουργός άμυνας. Και είναι γνωστό, ο Πομπέο είναι ένα σοβαρό άτομο, αν και έχει κάνει δηλώσεις που δεν μπορεί και δεν πιστεύω ότι τις έγραψε αυτός ή ότι τις ενέκρινε το τελευταίο διάστημα. Είναι εντελώς πέρα από την εικόνα που είχε δώσει ως υπουργός εξωτερικών οι δηλώσεις που κάνει για διάφορα θέματα, ακραίες και θα έλεγα και απαράδεκτες, αλλά εν πάση περιπτώσει ο άνθρωπος αυτός έχει μια σχέση με τον ελληνισμό και ίσως αυτό να αποβεί υπέρ των εθνικών μας συμφερόντων, γιατί εμάς αυτό μας ενδιαφέρει. Τώρα, ο Κώστας Καραμανλής μίλησε χθες στη Θεσσαλονίκη, ένα βιβλίο που αφορούσε το θείο του, ο Κωνσταντίνος Καραμανλής και η Θεσσαλονίκη. Και είπε μεταξύ άλλων και δύο θέματα που πιστεύω ότι είναι και στο πνεύμα της εκπομπής μας, του καναλιού μας. Ανέφερε το ζήτημα, λέει, κέρια σημασία ζήτημα για την ποιότητα της δημοκρατίας είναι η έγκυρη, ακριβής και αμερόληπτη ενημέρωση. Και λέει ότι ενώ προπαγάνδα έκαναν συνήθως τα ολοκληρωτικά καθεστώτα, διακρίνει, βλέπουμε και την δημοκρατική Δύση να τα ανταγωνίζεται επάξια, τα αυταρχικά καθεστώτα, τραυματίζοντας όμως το μεγαλύτερο πλεονέκτημά της, την ποιοτική και ηθική υπεροχή που εξορισμού πρέπει να έχει μια ελεύθερη δημοκρατική πολιτεία. Το τελευταίο το επισημαίνω, καθώς τείνει να γίνει κανόνας η προπαγάνδα της στοχοποίησης και κατασυκοφάντησης όσων δεν ταυτίζονται με το εκάστοτε κυρίαρχο αφήγημά της. Και εμείς φάγαμε ξύλο επειδή λέγαμε την άποψή μας, χωρίς να μας χειραγωγεί κανένας, και αυτά είναι γνωστά, έτσι. Στην αντιδημοκρατική λογική του όποιος δεν είναι μαζί μας είναι εχθρός. Μετά αναφέρθηκε στα εθνικά θέματα και λέει: θα κλείσω με δύο επισημάνσεις. Ο Κωνσταντίνος Καραμανλής σε όλη τη μακρά διαδρομή του στο δημόσιο βίο υπερασπίστηκε και στήριξε όσο λίγοι τα εθνικά συμφέροντα. Με ρεαλισμό, χωρίς μεγαλοστομίες, αλλά με στρατηγικό στόχο και συγκεκριμένες δράσεις. Άλλωστε η ένταξη της Ελλάδας στην ευρωπαϊκή οικογένεια και η κορυφαία πράξη προώθησης του εθνικού συμφέροντος είναι μια απόδειξη. Είναι κορυφαία πράξη μάλλον προώθηση του εθνικού συμφέροντος. Το ίδιο έπραξε πάντα και έναντι της Τουρκίας. Ανοιχτοί διάβλοι επικοινωνίας υπήρχαν, αλλά με σταθερές θέσεις, πάντοτε διατυπωμένες με απόλυτη διάβγεια. Ο ισχυρισμός ότι ο Κωνσταντίνος Καραμανλής ήταν έτοιμος να μπει σε εφόλης της ύλης διαπραγμάτευση με την Τουρκία, όπως ακούγεται από κάποιες πλευρές τελευταία, τώρα τα ρίχνει στον Μητσοτάκη και στο κογκλάβιό του και στα Ηλιαμέπ κτλ. Δεν ευσταθεί αυτός ο ισχυρισμός. Ο Κωνσταντίνος Καραμανλής πίστευε ότι η μόνη διαφορά με την Τουρκία
Η οριοθέτηση δηλαδή της κεφαλοκρηπείας στο Αιγαίο θα έπρεπε να επιληθεί σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο και τις διεθνείς συνθήκες, αν χρειαστεί και με προσφυγή στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης βάσει συνυποσχετικού. Και η Τουρκία ήταν που υπαναχώρησε τότε. Αυτή είναι η ιστορική αλήθεια. Με άλλα λόγια, ο υπενιγμός ότι ο Κωνσταντίνος Καραμανλής θα ήταν διατεθειμένος να συζητήσει επί θεμάτων που μονομερώς και αυθαίρετα επιχειρεί και προσθέτει διαχρονικά η Τουρκία στην ατζέντα είναι ανακριβής, έολος και ίσως εκ του πονηρού. Μάγος είσαι, εκ του πονηρού είναι, για να κρυφτούν πίσω από τον Καραμανλή, τον παλιό. Τώρα θέλω να υπογραμμίσω, οι προβληματισμοί και ανησυχίες που εκφράζονται για τα εθνικά μας θέματα είναι εύλογες και υπαρκτές οι ανησυχίες. Τους δημιουργεί άλλωστε η επιθετικότητα και ο αυξανόμενος αναθεωρητισμός της Τουρκίας. Η ανάδειξή του στην ουσία ενισχύει τις πάγιες εθνικές μας θέσεις, ιδίως όταν εκφράζονται από υπεύθυνα χείλη. Είναι λάθος να αντιμετωπίζονται ως επικριτικές, εφόσον μάλιστα η χώρα παραμένει προσιλωμένη στην εθνική γραμμή. Λέει δηλαδή αυτό που λέμε και εμείς εδώ, ότι καταρχάς είναι υγιές να υπάρχουν φωνές να λένε την άποψή τους, τις οποίες μπορεί να επικαλείται στη διαπραγμάτευση ο Πρωθυπουργός, ιδιαίτερα όταν οι φωνές είναι και από υπεύθυνα πρόσωπα, να λένε να ορίστε θα με ρίξουν, αλλά όταν υπάρχει και αντίδραση από το λαό. Αυτό το νου δεν έχουν όσοι βρίζουν ως ψεκασμένους, ως υπερπατριώτες, αυτές τις ανοησίες που είπε ο Μητσοτάκης για τους πατριώτες, τα παλικάρια της φαγής κτλ. Αυτά δεν καταλαβαίνουν ότι τον αποδυναμώνουν τον ίδιο. Και άντε μπορεί ο Μητσοτάκης έχει τόσα στο κεφάλι να μην τα καταλαβαίνει. Οι σύμβουλοι του τι κάνουν? Μήπως του λένε αυτοί του τα λένε και τον οδηγούν σε λαθασμένες? Λοιπόν, πάμε λίγο στη Γερμανία, γιατί είναι ένα θέμα που ξέρετε, ασχέτως του τι μας έκαναν οι Γερμανοί τα δύσκολα χρόνια της κατοχής, ασχέτως των παιχνιδιών που έπαιξαν και στη συνέχεια γερμανικά βιομηχανικά συμφέροντα με τους δοσύλλογους και τους γιους των δοσυλλόγων εδώ, Siemens και δεν συμμαζεύεται, η κατάσταση στη Γερμανία, πολιτική, οικονομική και κοινωνική, θεωρώ ότι πρέπει να ενδιαφέρει τους κατοίκους όλων των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι ο οικονομικός γίγαντας της Ευρώπης, η ατμομηχανή της Ευρώπης οικονομικά, και από την οικονομία της Γερμανίας επηρεαζόμαστε όλοι, και ιδιαίτερα η Ελλάδα, που ένα μεγάλο μέρος των εσόδων από τον τουρισμό τα παίρνουμε από... Αν δεν έχουν οι Γερμανοί, δεν θα έχουν και οι απασχολούμενοι με τον τουρισμό. Απλοϊκή είναι η προσέγγιση, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Εν πάση περιπτώσει, εκεί διαβάζουμε ότι 3 εργοστάσια κλείνει η Volkswagen, αυτό είναι τελεσίδικο, και δεκάδες χιλιάδες εργαζόμενοι, και φυσικά μαστίζεται η βαριά βιομηχανία στην Γερμανία. Ο βασικός λόγος είναι το ενεργειακό, το οποίο ενεργειακό σχετίζεται με τις πιέσεις που άσκησαν οι Αμερικανοί στην Ευρώπη πριν να εισβάλλει η Ρωσία στην Ουκρανία. Εκείνο ήταν ο Θερετζές μετά, να σταματήσουν τις οικονομικές σχέσεις και την ενεργειακή εξάρτηση της Ευρώπης από τη Ρωσία. Σταμάτησε αυτό, αλλά τα αποτελέσματα τα βλέπουμε και θα τα δούμε. Τα βλέπουμε καταρχάς και εμείς τα αποτελέσματα. Ένα πράγμα θα σας πω. Με πήρε ένας παππούς από ένα χωριό της Σταυρούπολης Ξάνθης, τώρα δεν θέλω να πω ποιος. Λέει είμαι 85 χρονών. Εγώ μου έρχεται το έμφυα, έχω διόροφο σπίτι, έτσι είχαμε τότε. Μου έρχεται το έμφυα και έρχεται τώρα, άντε πες το έμφυα, μια φορά το χρόνο μαζεύεις 20, 10, 30, 50 από εδώ, το πληρώνεις. Το ρεύμα λέει, μου έρχεται 300 ευρώ. Πώς να το πληρώσω? Άντε να το πληρώσω μια φορά, μετά από ένα μήνα θα ξανάρθει. Μετά τι να κάνω εγώ τώρα? Να δουλέψω δεν μπορώ, 85 χρονών, το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να κλέψω ή να αυτοκτονήσω, να πεθάνω. Αυτό δεν είναι επειδή το έμαθα εγώ, μου το είπε ένας άνθρωπος, δεν είναι μεμονωμένη περίπτωση. Αυτή η παλαβομάρα και η τρέλα της Ευρώπης, που είναι ένας γίγαντας με μυαλό και οργάνωση μικρού παιδιού, αυτό πρέπει να σταματήσει, να τελειώνει. Να τελειώνει. Η Ευρώπη πρέπει να βρει τρόπο να γίνει ενωμένη
Ευρωπαϊκή Ένωση, να συγκεραστούν οι διαφορές μεταξύ των κρατών μελών και να γίνει ένας ισχυρός παράγοντας. Να μην μας κουνάει κανένας, ούτε η Ρωσία, ούτε η Αμερική, ούτε κανένας. Εμείς είμαστε η δύναμη η τεράστια. Ήμασταν. Όπως είπε ο Ταναμπασίδης στη συνέντευξη που του πήρα για την αυτεμπορική, πριν από 15 χρόνια είχαμε το ΑΕΠ της Ευρώπης ήταν ίσο με το ΑΕΠ των ΗΠΑ και τώρα έχουμε υποχωρήσει περίπου κατά 30%. Αιμορραγία συνεχής. Άρα τώρα πάμε στη Γερμανία, όπου φτώχεια γκρίνια. Εκεί ξέρετε είναι μια κυβέρνηση 3 κομμάτων. Σοσιαλδημοκράτες, πράσινοι και φιλελεύθεροι. Τώρα πλακώνονται οι πράσινοι με τους φιλελεύθερους για τα οικονομικά της χώρας και πάει προς διάλυση η κυβέρνηση Σόλτς. Αύριο υπάρχει μια κρίσιμη συνάντηση για να δουν αν μπορέσουν να το συμμαζέψουν το πράγμα. Τι να συμμαζέψεις, άμα κλείνουν τα εργοστάσια όπου φτώχεια και γκρίνια είπαμε. Πάμε στο επόμενο θέμα μας που είναι η Τουρκία. Καταρχάς, εδώ πέρασε στα ψηλά. Κανένας δεν παρουσιάζει τη βαρβαρότητα με την οποία το τουρκικό κράτος συνθλίβει, διαλύει τη βούληση των πολιτών και στην ουσία φυλάκισε στο Εσενγιούρτ, είπαμε, τον δήμαρχο και υποτίθεται ότι ήταν μέλος του Εργατικού Κόμματος στο Κουρδιστάν, 30 χρόνια καθηγητής πανεπιστημίου, πρίτανης, διευθυντής έδρας κάποτε και τον από πρίτανης μετά βγήκε δήμαρχος σε δήμο 1 εκατομμυρίου ανθρώπων και τώρα τον έκλεισα μέσα στη φυλακή. Γιατί πριν 10 χρόνια μίλησε με έναν ξάδερφό του, ο οποίος βρίσκεται στις Βρυξέλλες, παλιός βουλευτής και τώρα κατηγορείται. Και τι να κάνουμε δηλαδή, άμα είναι συγγενείς δεν θα μιλήσουν. Εν πάση περιπτώσει, και άλλους 3 δημάρχους, το δήμαρχο του Μαρντίν, το δήμαρχο του Μπάτμαν και δήμαρχο του Χαλφέτη. Τους καθαίρεσαν και έβαλαν εκεί κρατικούς μπάστακες. Είπαμε ότι αυτό έγινε αμέσως μετά τις προσπάθειες που κατέβαλε ο πρόεδρος του Κινήματος Εθνικιστικής Δράσης, ένα κόμμα που στην ουσία είναι προέκταση του τουρκικού βαθέως κράτους μέσα στο πολιτικό σύστημα, ως εγκάθετος. Ο Μπαχτσελή ξεκίνησε μία προσπάθεια προσέγγισης με τους Κούρδους βουλευτές του ΝΤΕΜ, γι' αυτό σε αρχές Οκτωβρίου έφυγε από τα έδρανά του και πήγε, τους χαιρέτησε, χεραψίες, έχω τις φωτογραφίες, και μετά από λίγες μέρες, μιλώντας στην κοινοβουλευτική ομάδα του του κινήματός του, είπε αν αποκηρύξει την τρομοκρατία ο Ζαλάν και διαλύσει το ΠΚΚ, τότε να έρθει εδώ στη Βουλή ως επικεφαλής του ΝΤΕΜ να μιλήσει, να μας μιλήσει. Καλά, αυτό έγινε, όπως είπαμε, ήρθαν τα πάνω κάτω και από την αρχή εντοπίσαμε 2 λόγους. Ο ένας λόγος είναι να θέσει υπό τον έλεγχό της η Τουρκία τους Κούρδους του τουρκοκρατούμενου Κουρδιστάν και μέσω αυτών να ελέγξει και τη Ροζάβα, δηλαδή τη Συρία, και κατ' επέκταση να περιορίσει την επιρροή του ΠΚΚ και στους Κούρδους του Ιράν, ούτως ώστε η Τουρκία να είναι το κέντρο βάρους των εξελίξεων πέρα το κουρδικό. Ο δεύτερος λόγος που είπαμε είναι ότι το ΑΚΠ και το ΜΕΧΑΠ, ΑΚΠ είναι Κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης, ΜΕΧΑΠ είναι Κίνημα Εθνικιστικής Δράσης, έχουν 321 έδρες. Όμως χρειάζονται 360 βουλευτές για να αλλάξει το Σύνταγμα. 600 βουλευτές έχει το τουρκικό κοινοβούλιο, 360 χρειάζονται για να αλλάξει το Σύνταγμα. Δεν τους έχουν. 321 βουλευτές έχουν τα 2 κόμματα της συγκυβέρνησης και 57 βουλευτές έχει το ΝΤΕΜ, το κόμμα των Κούρδων. Σήμερα λοιπόν μας έβγαλε το φασούλι από το στόμα ο Μπαχτσελή. Λοιπόν, δεν θα ήταν άραγε μία φυσική και ορθή επιλογή να εκλεγεί άλλη μια φορά ο πρόεδρος μας αν η τρομοκρατία εξαλειφθεί
και αν καταφερθεί ισχυρό πλήγμα στον πληθωρισμό και η Τουρκία εξασφαλίσει πολιτική και οικονομική σταθερότητα. Αυτά δήλωσε ο Ντεβλέτ Μπαξελή μιλώντας πάλι στην κοινοβουλευτική ομάδα του κόμματός του. Θα πρέπει να εξεταστεί η πραγματοποίηση συνταγματικής αναθεώρησης για να εξασφαλιστεί ότι ο Ερντογάν θα μπορεί να είναι και πάλι υποψήφιος στις προεδρικές εκλογές, είπε ο Μπαξελή μιλώντας στους βουλευτές του στο κοινοβούλιο. Μερικοί αναλυτές λένε ότι κίνητρο για για την προσέγγιση με τους Κούρδους, και έτσι είναι, είπαμε δύο λόγοι, το τερπνόν μετά του ωφελήμου. Η κίνηση του Μπαξελή να προσεγγίσει τους Κούρδους και τον Οτζαλάν έχει να κάνει, είπαμε, με τον έλεγχο των Κούρδων στην ευρύτερη περιοχή, αλλά για να ανοίξει το δρόμο στον Ερντογάν να είναι και πάλι υποψήφιος το 2028, στις εκλογές του 2028. Χρειάζεται συνταγματική αναθεώρηση, στην οποία θα συμπεριλαμβάνεται ο όρος ότι μπορεί κάποιος να διεκδικήσει και τρίτη συνεχόμενη θητεία, και αυτό ήταν και ο λόγος που ο Ερντογάν είχαμε αυτό το κόλπο με τον Ερντογάν. Πάμε να δούμε τώρα. Να πούμε ότι σήμερα προς λύπην της Τουρκίας ένα μεταγωγικό αεροσκάφος της Αμερικανικής Πολεμικής Αεροπορίας ξεκίνησε από την Αρμπίλ, τα Αλεξανδρινά Άρβιλα του Νοτιού Κουρδιστάν που βρίσκεται στο βόρειο Ιράκ, και προσγειώθηκε σε αεροπορική βάση στη Χασάκα που ελέγχουν οι Κούρδοι με τους Αμερικανούς, και εκεί ξεφόρτωσε αμυντικό υλικό, όπλα, πυρομαχικά κτλ. Δεν αρέσει αυτό στους Τούρκους, αλλά τι να κάνουμε, παιδιά, σε αυτή τη ζωή όλα μας αρέσουν όσα συμβαίνουν. Άστα να γίνονται λοιπόν. Τώρα θα πρέπει οι Ιρανοί να μας δουλεύουν όλους ψιλογαζί. Τη μια έτσι, την άλλη γιουβέτσι, μια στο καρφί και μια στο πέταλο. Θα επιχειρήσουμε πριν τις αμερικανικές εκλογές άρχισαν, θα κάνουμε μετά τις αμερικανικές εκλογές πριν την ορκομοσία του νέου πρόεδρου. Τέλος πάντων, το γεγονός είναι ότι συνεχίζεται να υπάρχει κινητικότητα στο θέμα, ιδιαίτερα το Ισραήλ έχει αυξημένη επαγρύπνηση και στην πολεμική αεροπορία και στις ένοπλες δυνάμεις γενικότερα και σε επίπεδο κυβερνητικό, για μήπως και γίνει κάτι στη διάρκεια των εκλογών στις ΗΠΑ της Αμερικής. Από την άλλη πλευρά, οι Ιρανοί αντιδρούν με την ανάπτυξη των βομβαρδιστικών 12 βομβαρδιστικά Β-52. Από ό,τι διαβάζω, τα 6 προσγειώθηκαν στη μεγαλύτερη βάση που έχουν οι ΗΠΑ, ίσως και στον κόσμο, από ό,τι διαβάζω, η οποία βρίσκεται στο Κατάρ. Η Αλουμπεΐτ, κάπως έτσι λέγεται. Τα υπόλοιπα 6 δεν ξέρω πού πήγαν. Για να δούμε λοιπόν. Σε κατάσταση ύψης του συναγερμού έχει τεθεί ο Ισραηλινός στρατός, καθώς πληροφορίες από τη Μοσάντ, τις μυστικές υπηρεσίες, δεν αποκλείουν τα νέα εντύπωνα από το Ιράν να εκδηλωθούν ακόμα και εντός των επομένων ωρών. Τη στιγμή που το παγκόσμιο ενδιαφέρον θα είναι στραμμένο στις εκλογές στις ΗΠΑ. Το Ιράν έχει προειδοποιήσει ότι τα αντίπεινά του στην Ισραηλινή αεροπορική επίθεση της 26ης Οκτωβρίου θα είναι ιδιαίτερα σφοδρά, με δημοσιεύματα να κάνουν λόγο για μία περίπλοκη επιχείρηση που θα περιλαμβάνει πυράβλους με κεφαλές ισχυρής ισχύως και μη επανδρομένα αεροσκάφη. Μάλιστα επισημαίνεται σε αυτή την επίθεση, την οποία πάντως οι Ιρανοί αξιωματούχοι τοποθετούσαν τώρα πλέον μετά τις εκλογές και πριν την ορκομοσία, είναι πιθανόν να εμπλακεί για πρώτη φορά και ο τακτικός στρατός, και μάλιστα λένε ότι μπορεί να εμπλακεί διότι μετρούν 4 νεκρούς στρατιωτικούς και έναν πολίτη από την επίθεση 26 Οκτωβρίου. Όπως μεταδίδει η εφημερίδα Jerusalem Post, οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις έχουν εντείνει την κατάσταση συναγερμού και ετοιμότητας εν αναμονή αυτής της επίθεσης. Η αυξημένη υπαγρύπνηση περιλαμβάνει καθημερινές αξιολογήσεις κατάστασης σε όλα τα τμήματα και τις διευθύνσεις του Γενικού Επιτελείου, συμπεριλαμβανομένες της διοίκησης εσωτερικού μετώπου. Συλλογή πληροφοριών είναι τεταμένη, η αεροπορία στο Ισραήλ είναι σε αυξημένο συναγερμό, όπως επίσης και τα συστήματα αεράμινας. Η παρουσία εκατοντάδων Αμερικανών στρατιωτών στο Ισραήλ που χειρίζονται το σύστημα αντιπυραυλικής άμυνας THAAD υπογραμμίζει τη στενή συνεργασία μεταξύ των IDF και των Αμερικανικών δυνάμεων που σταθμεύουν εδώ, ανέφερε στρατιωτικός αξιωματούχος στα Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης.
ο αναπληρωτής αρχηγός του Γενικού Επιτελείου του Ισραήλ, υποστράτηγος Αμίρ Μπαράμ, έχει επίσης ενισχύσει τις σχέσεις με τους ομολόγους του στα κεντρικά γραφεία της CENTCOM των ΗΠΑ για την προετοιμασία διαφόρων σεναρίων. Πάντως, οι Ισραηλινές Ένοπλες Δυνάμεις λένε, παρά τις διάφορες αναφορές στα ιρανικά και τα ξένα μέσα μαζικής ενημέρωσης, δεν υπάρχουν επιβεβαιωμένες πληροφορίες σχετικά με την ακριβή στιγμή της πιθανής απάντησης του Ισραήλ, του Ιράν. Πάντως, όσον αφορά τα 6 Β-52 που έχουν αναπτυχθεί στο Κατάρ, σύμφωνα με το Πεντάγωνο, οι ΗΠΑ στέλνουν βομβαρδιστικά Β-52 μαχητικά αεροσκάφη ανεφοδιασμού στον αέρα και αντιτορπιλικά στην περιοχή στο πλαίσιο της προετοιμασίας για την αποχώρηση μιας ομάδας κρούσης αεροπλανοφόρου υπό την ηγεσία του αεροπλανοφόρου Αβραάμ Λίνκολν. Αυτά για τα της πιθανής επίθεσης. Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν, ο Αράγτζι, καλούμε τους εχθρούς του Ιράν να μην δοκιμάζουν τη θέλησή μας. Δεν θα πάρουμε συναισθηματικές αποφάσεις, θα απαντήσουμε κατάλληλα στο Ισραήλ. Το Ισραήλ έχει ειδοποιήσει τη ΣΥΠΑ, το Ηνωμένο Βασίλειο και τη Γαλλία ότι εάν το Ιράν επιτεθεί σε ζωτικές και οικονομικές εγκαταστάσεις, το Ισραήλ θα εξαπολύσει ισχυρό πλήγμα αντιπίνων. Εκπρόσωπος του State Department. Το μήνυμά μας προς το ηγέτη του Ιράν είναι να μην απαντήσει στο Ισραήλ και να μην επιτρέψει την περαιτέρω κλιμάκωση της κατάστασης. Μηνύματα από εδώ, μηνύματα από εκεί. Πεντάγωνο. Θα υπερασπιστούμε το Ισραήλ και τις δυνάμεις μας που βρίσκονται στην περιοχή. Υπουργείο Άμυνας τον ΗΠΑ. Η ανάπτυξη αμερικανικών στρατιωτικών δυνατοτήτων στην περιοχή έχει σκοπό να προστατεύσει τις δυνάμεις μας, να υποστηρίξει το Ισραήλ και να λειτουργήσει ως δύναμη αποτροπής. Ισχυρή απάντηση του Ιράν στα βομβαρδιστικά των ΗΠΑ στη Μέση Ανατολή, τα Β-52. Ο Μπαγκάι, εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών του Ιράν, δηλώνει: πάντα πιστεύαμε ότι η παρουσία των ΗΠΑ στην περιοχή είναι η αιτία της αποσταθεροποίησης. Μία από τις σταθερές αρχές της εξωτερικής μας πολιτικής είναι η πεποίθηση ότι η περιοχή θα συνεχίσει να αντιμετωπίζει προβλήματα και εντάσεις όσο είναι παρούσες ξένες δυνάμεις, ιδιαίτερα αυτές των ΗΠΑ. Η συνέχιση και η ενίσχυση αυτής της παρουσίας απλώς θα αυξήσει τις εντάσεις και σίγουρα δεν θα επηρεάσει την αποφασιστικότητά μας να υπερασπιστούμε τους εαυτούς μας. Η παρουσία των αμερικανικών δυνάμεων στην περιοχή θα πρέπει να οδηγήσει τις χώρες της περιοχής στο συμπέρασμα ότι είναι απαραίτητο να προστατευτεί η ασφάλεια και η σταθερότητα της Μέσης Ανατολής και να επιληθούν τα περιφερειακά προβλήματα μέσω κοινών προσπαθειών. Ο εκπρόσωπος του Ιρανικού Υπουργείου Εξωτερικών. Οι έμεσες συνομιλίες που ήταν σε εξέλιξη μεταξύ Ιράν και ΗΠΑ αφορούσαν το πυρηνικό ζήτημα. Αυτές οι συνομιλίες ουσιαστικά ανεστάλησαν την περασμένη εβδομάδα. Οι μονάδες της Ιρακινής Αντίστασης δήλωσαν ότι πραγματοποίησαν 3 επιθέσεις με μη επανδρομένα αεροσκάφη σε στόχους στη Χάιφα, προσέξτε, του Ιράκ. Τώρα θέλω να πω 2 λόγια για αυτή την κοπέλα που με βάση αυτά που διαβάζουμε φορούσε την αμφίεση που απαιτεί η αστυνομία ηθών, φαινόταν λίγο τα μαλλιά της, την έπιασαν, ποιος ξέρει τι την έκαναν και μετά από αντίδραση τα πέταξε όλα και βγήκε με τα ισόρροχά της. Τώρα, εγώ πιστεύω ότι ασφαλώς αυτή η κοπέλα μπορεί να έχει προβλήματα. Δεν ξέρω, λένε οι ίδιοι τώρα ότι έχει ψυχολογικά προβλήματα. Και τι σημαίνει αυτό, ότι πρέπει να τη δέρνουνε? Διότι και αυτοί που είχαν άλλη άποψη στη Σοβιετική Ένωση και τους έστελναν στα γκουλάγ επειδή είχαν ψυχολογικά προβλήματα, έτσι τους λέγανε ότι έχουν. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Τη μία σκοτώνουν τη Μάσα Αμίνη το 2022, το Σεπτέμβρη. 2 μήνες, από ό,τι μου λένε διπλωμάτες φίλοι που ήταν εκεί, κόντεψε να πέσει το καθεστώς και επικρατούσε έντονος προβληματισμός να αλλάξουν τα ισχύοντα, τους φετβάδες για την αμφίεση, να έρχουν το κεφάλι τους όπως θέλουν οι γυναίκες. Τελικά επικράτησαν οι σκληροί και τώρα έχουμε δεύτερο θύμα. Έκανα λοιπόν μία ανάρτηση για το θέμα, λέω μία με
με τη δολοφονία της Μάσα Αμίνη. Μία με αυτή την κοπέλα θα το φάνε το κεφάλι τους οι μολάδες. Προσέξτε αντίδραση τώρα. Αμερικανάκι, τα παιχνίδια του Ισραήλ. Μα να σας πω κάτι, αυτό είναι ο οπαδισμός που λέγαμε. Θα μπορούσε να πει κανείς, που δεν το έκανα γι' αυτό, εγώ μια παρατήρηση έκανα, θα μπορούσε να πει κανείς ότι αυτό το έκανα για να γίνει πιο ασφαλές και πιο ευσταθές το καθεστώς της Ισλαμικής Επανάστασης. Δηλαδή, είμαι σίγουρος ότι εκμεταλλεύτηκαν και την πρώτη υπόθεση και αυτή οι εχθροί του Ιράν. Δεν το συζητάμε. Και εκμεταλλεύονται και τώρα. Όμως, γιατί να μην εξαλείψεις αυτή τη δυνατότητα αυτών που θέλουν να σε διαλύσουν? Τι χρησιμοποιούν? Τα ανθρώπινα δικαιώματα και τις γυναίκες. Λύσε το πρόβλημα. Να αφαιρέσεις δυνατότητες των ξένων να παρεμβαίνουν στα εσωτερικά σου. Και δεν το λέω τώρα γιατί ξέρω ότι υπάρχουν ισχυρότατοι παράγοντες μέσα στον κύκλο του καθεστώτος του Χαμενεή που είναι υπέρ της μεταρρύθμισης. Αντί λοιπόν να καθίσουν και να σκεφτούν, κάθονται και οτιδήποτε συμβαίνει το εντάσσουν στο Ισραήλ, στην Αμερική, στη Ρωσία, δηλαδή ρε παιδιά, εντάξει. Δεν μπορούμε δηλαδή να έχουμε τη δική μας άποψη. Πρέπει να συντασσόμαστε με κάποιον, με τα αφηγήματα του ενός ή του άλλου. Τι να πω τώρα, να πω έλεος? Το λέω, έλεος παιδιά, έλεος, εντάξει. Δεν είναι κατάσταση αυτή που... Πάμε. Μία παδρομένο αεροσκάφος της Χεσμολάχ έπεσε στην Κεσάρια που βρίσκεται βόρεια του Τελ Αβίβ και προκάλεσε σημαντικές ζημιές σε ένα κέντρο ηλεκτρισμού, παραγωγής ηλεκτρισμού που βρίσκεται στην Κεσάρια. Εφημερίδα Γεντιόθ Αγρονόθ του Ισραήλ. Ο Ισραηλινός στρατός αποσύρει αρκετές ταξιαρχίες από τον νότιο Λίβανο, κίνηση που συμπίπτει με την πρόοδο στις προσπάθειες για επίτευξη διευθέτησης. Πού την είδατε ρε παιδιά την πρόοδο? Πολλές εφηδρικές ταξιαρχίες, πάλι η ίδια εφημερίδα, υποφέρουν από σοβαρή εξάντληση λόγω των συνεχιζόμενων μαχών τους για περισσότερες από 300 μέρες. Είναι σε κατάσταση μάχης. Ένα μεταγωγικό αεροσκάφος της Ρωσίας μετέφερε ανθρωπιστική βοήθεια και φάρμακα στο Λίβανο, στο αεροδρόμιο της Βηρητού. Οι Λιβανέζοι είναι ευγνώμονες στη Ρωσία για την αποστολή φαρμάκων, δήλωσε ο Αμπντάλα Μπιλάλ, πρόεδρος της Επιτροπής Υγείας, Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων του Λιβανικού Κοινοβουλίου. Από την πλευρά του, ο Ρώσος πρεσβευτής στο Λίβανο, Αλεξάνδρς Ρουντάκοφ, δήλωσε ότι η Ρωσία θα συνεχίσει να παρέχει ανθρωπιστική βοήθεια στο λιβανικό λαό. Κανάλι 12 του Ισραήλ. Ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Χέρτσι Χαλέβη είπε στις οικογένειες των ομήρων στη λωρίδα της Γάζας ότι είναι καιρός να επιδιωχθεί μία συμφωνία ανταλλαγής. Υπόψη ότι μέλη των οικογενειών των ομήρων στην Κνεσέτ έκαναν σιωπηρή διαμαρτυρία και έκλεισαν και το δρόμο που οδηγούσε στην Ισραηλινή Βουλή. Παλαιστινιακές ιατρικές πηγές. 70 μάρτυρες κατά τους βομβαρδισμούς της Ισραηλινής αεροπορίας στις τελευταίες 24 ώρες. Ανάμεσα σε αυτούς 45 στη βόρεια λωρίδα της Γάζας. Η Χαμάς επένεσε την ηρωική αντίσταση στις επιδρομές και στην επιθετικότητα του Ισραήλ στην Τούμπα, τη Τζενίν και τις επαρχίες της Δυτικής Όχθης. Κανάλι 12 του Ισραήλ. Ο Οκτώβριος θεωρήθηκε ο πιο επώδυνος μήνας για το Ισραήλ, καθώς 88 άνθρωποι, στρατιωτικοί και πολίτες, έχασαν τη ζωή τους. Σχεδόν 3 άνθρωποι τη μέρα, μεγάλος αριθμός. Ο διευθυντής του νοσοκομείου Καμάλ Αντουάν, το μοναδικό νοσοκομείο που λειτουργούσε στη Βόρεια Γάζα, βομβαρδίστηκε από το Ισραήλ. Είχαμε διαμαρτυρίες από το ιατρικό προσωπικό. Το Ισραήλ δέχθηκε ότι βομβαρδίζεται το αεροδρόμιο. Μια σημαντική κίνηση γίνεται από τη Μαλαισία. Ο πρωθυπουργός της Μαλαισίας, Ανουάρ Ιμπραήμ, δήλωσε ότι η χώρα του έχει ετοιμάσει ένα σχέδιο ψηφίσματος για τη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ που προτείνει την αποβολή του Ισραήλ από τον ΟΗΕ, από τον οργανισμό. Ο Ανουάρ Ιμπραήμ είπε στους βουλευτές της Μαλαισίας ότι το σχέδιο ψηφίσματος βρίσκεται υπό διαπραγμάτευση
και σίγουρα και σύντομα θα υποβληθεί στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ για εξέταση. Και τόνισε, απαιτούνται ισχυρά μέτρα συμπεριλαμβανομένης της αποβολής του Ισραήλ από τον ΟΗΕ λόγω των παραβιάσεων των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και της γενοκτονίας που γίνεται στη Γάζα και πρέπει να εφαρμοστούν το συντομότερο δυνατό. Χααρέτζ, επικαλούμενοι Ισραηλινούς αξιωματούχους. Ο Μπάιντεν θα λάβει μέτρα κατά τους τελευταίους 2,5 μήνες της θητείας του για να τερματίσει τον πόλεμο στη Γάζα. Ο Νετανιάχου φέρεται πρόθυμος να εγγυηθεί ποσά εκατομμυρίων σε στελέχη της Χαμάς που θα απελευθερώσουν ομήρους και ταυτόχρονα θα τους εγγυηθεί ασφαλή έξοδο από τη Γάζα, θα τους δώσουν πιθανόν διαβατήριο σε αυτούς και στις οικογένειές τους. Να θυμίσουμε ότι υπάρχουν επιχειρηματίες που δίνουν πολλά λεφτά ως δέλεαρ στα στελέχη της Χαμάς για να τους απελευθερώσουν. Ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, Άντονι Μπλίνκεν, επέκρινε χθες Δευτέρα το γεγονός ότι η Χαμάς απέρριψε για ακόμα μία φορά προσωρινή ανακοχή στη λωρίδα της Γάζας κατά τη διάρκεια συνδιάλεξής του με τον Αιγύπτιο ομόλογό του Μπάντρ Αμπντελάτη. Κάλεσε επίσης το Ισραήλ να αυξήσει την ποσότητα της ανθρωπιστικής βοήθειας που διανέμεται στους αμάχους στη Γάζα στη διάρκεια άλλης συνδιάλεξης τηλεφωνικής που είχε με τον Ιωάβ Γκάλαντ, Υπουργό Άμυνας του Ισραήλ. Η Φατάχ, είπαμε, και η Χαμάς στο Κάιρο συμφώνησαν να δημιουργήσουν μία επιτροπή η οποία θα διαχειριστεί την κατάσταση στη Γάζα και την επόμενη μέρα στη Γάζα να γίνει μια κυβέρνηση εθνικής ενότητας χωρίς στελέχη της Φατάχ και της Χαμάς. Είναι μια σημαντική εξέλιξη αυτή. Οι Ηνωμένες Πολιτείες ανησυχούν βαθύτατα από τις αναφορές για αύξηση της βίας από Ισραηλινούς εξτρεμιστές επίκους κατά τον Παλαιστινίο στη Δυτική Όχθη, δήλωσε σήμερα ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών των ΗΠΑ, Μάθιου Μίλερ. Οι Ισραηλινές Ένοπλες Δυνάμεις ανακοίνωσαν χθες βράδυ ότι σκότωσαν τον επικεφαλής του δικτύου πληροφοριών της Χεσμολάχ στη Συρία, Μαχμούτ Μοχαμέντ Σαχίν, με αεροπορική επιδρομή που εξαπέλυσαν στα περίχωρα της Δαμασκού. Λοιπόν, αυτά είχαμε για το Ισραήλ. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται στις ΗΠΑ. Εκεί που είπαμε ότι σε μεγάλο βαθμό από το ποιος θα εκλεγεί θα επηρεαστεί η πολιτική των ΗΠΑ στους πολέμους, την οικονομία, από την οποία ούτως ή άλλως θα επηρεαστούν όλος ο κόσμος. Φιλοαμερικανοί και αντιαμερικανοί, όλοι θα επηρεαστούμε. Λοιπόν, καταρχάς ξεκινάμε από τα οικονομικά. Είναι γεγονός ότι το τελευταίο διάστημα ξεκίνησε ένας εμπορικός πόλεμος μεταξύ ΗΠΑ και Κίνας. Το έλλειμμα εμπορίου αγαθών των ΗΠΑ με την Κίνα μειώθηκε στο χαμηλότερο επίπεδο της τελευταίας δεκαετίας το 2023, καθώς οι εισαγωγές από την Κίνα μειώθηκαν κατά περισσότερα από 100 δισεκατομμύρια δολάρια σε σχέση με το προηγούμενο έτος. 100 δις, εντάξει, μεγάλες οικονομίες, αλλά δεν είναι λίγα λεφτά. Πάμε να δούμε τώρα εκλογές. Στις αμερικανικές εκλογές ψήφισαν πρόωρα 82,6 εκατομμύρια άνθρωποι, δηλαδή το 52% του συνόλου των ψηφισάντων το 2020, έχει μεγάλη αύξηση. Πάμε λοιπόν τελευταία στιγμής δημοσκοπήσεις. New York Times, νικάει η Χάρις. Emerson College, νικάει ο Τραμπ. Το YouGov Institute, νικάει η Χάρις. Morning Consult Institute, νικάει ο Τραμπ. Nate Silvers Institute, νικάει ο Τραμπ. Atlas Intel, ο Τραμπ ηγείται σε όλες τις πολιτείες τις καθοριστικές, τις 7. Wall Street, η νίκη του Τραμπ είναι πιο πιθανή. Οι οικονομικές δυνάμεις στη Wall Street πιστεύουν ότι ο πρώην πρόεδρος Donald Trump έχει πλεονέκτημα στις επερχόμενες εκλογές, αναφέρει το Business Insider. Μια περίεργη δήλωση έκανε ο Τραμπ. Έχω ένα μεγάλο πλεονέκτημα, αλλά μπορεί να υποθεί ότι υπάρχει πιθανότητα να χάσω. Κάποιες φορές συμβαίνουν άσχημα πράγματα.
Ωστόσο θα είναι ενδιαφέρον. Εγώ δεν καταλάβω τι θέλει να πει πάντως. Και θα δείτε τι λέει η Πελόζη μετά. Τόνισε επίσης ότι αντίπαλός του στις εκλογές δεν είναι η Καμάλα Χάρις, αλλά όλο το κακόβουλο σύστημα των δημοκρατικών. Να δούμε τώρα τι είπε Κάμαλα Χάρις. Μιλώντας στο MSNBC, ισχυρίστηκε η πρώην πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων, αυτή τράβηξε το αυτή τον Biden και έφυγε και έβαλε την Κάμαλα Χάρις. Η Πελόζη έχει μεγάλη επιρροή. Ισχυρίστηκε ότι ο εγκέφαλος του Τραμπ επιδεινώνεται. Νομίζω ότι αυτό που είπε ο πρώην πρόεδρος είναι περαιτέρω ένδειξη του εκφυλισμού της γνωστικής δυνατότητάς του. Είδατε πρόσφατα που έλεγε για το αν θα επέλεγε την ηλεκτροπληξία ή να τον φάνε οι καρχαρίες. Κάτι δεν πάει καλά εκεί. Όσοι σκέφτονται να τον ψηφίσουν πρέπει να γνωρίζουν ότι δεν μπορεί να αντέξει ως πρόεδρος για 4 χρόνια με τον εγκέφαλό του να επιδεινώνεται με το ρυθμό αυτόν. Κατέληξε λέγοντας ότι μία ψήφος για τον Τραμπ μπορεί κάλλιστα να είναι ψήφος για μια προεδρία του J.D. Vance, κάτι που όπως υποστήριξε θα ήταν καταστροφή. Ξέρετε τι γίνεται τώρα? Με τα ίδια όπλα που χτύπαγε ο Τραμπ και το επιτελείο του, το Biden με τα ίδια όπλα τώρα, την ηλικία του δηλαδή και τη γνωστική του ικανότητα, διανοητική του ικανότητα και κατάσταση, με τα ίδια όπλα τώρα χτυπάει η Πελόζη. Αλλά αυτό γίνεται μια μέρα από τις εκλογές, δεν ξέρω τι να πω. Μεγάλη ανησυχία στην Ευρώπη. Οι ΗΠΑ θα μπορούσαν να σταματήσουν τη βοήθεια προς το Κίεβο και αυτό θα ενθάρρυνε τη Ρωσία καταρχάς να νικήσει την Ουκρανία και μετά να επιτεθεί στη Βαλτική. Λένε Ευρωπαίοι πολιτικοί και διπλωμάτες. Προετοιμάζονται για την επιστροφή του Τραμπ στο Λευκό Οίκο σύμφωνα με το Πολίτικο. Ο Τραμπ, εάν κερδίσει τις εκλογές, θα μπορούσε να διακόψει απότομα τη βοήθεια προς την Ουκρανία, κάτι που ο Πούτιν θα ήθελε να εκμεταλλευτεί, είπαν διπλωμάτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Πολίτικο. Οι Αμερικανικές Υπηρεσίες Πληροφοριών κατηγόρησαν το βράδυ της Δευτέρας τη Ρωσία ότι συμμετέχει ενεργά σε επιχειρήσεις παραπληροφόρησης στις 7 πολιτείες κλειδιά της χώρας που θα καθορίσουν το αποτέλεσμα των προεδρικών εκλογών. Προσέξτε, η Ρωσία είναι η πιο ενεργή απειλή σε αυτές τις πολιτείες, τον είπα, κατηγόρησαν οι κατηγορίες, ποιοι είναι οι κατηγορούντες, το Ομοσπονδιακό Γραφείο Ερευνών, FBI, το Γραφείο του Διευθυντή της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, ODNI, ο Οργανισμός Κυβερνοασφάλειας και Ασφάλειας Υποδομών, ΣΥΖΑ, σε κοινή δήλωση. Οι απόπειρες αυτές έχουν τη δυνατότητα να επικινήσουν τη βία, μεταξύ άλλων και εναντίον εκλογικών αξιωματούχων. Αυτοί που είναι δηλαδή στα εκλογικά κέντρα. Πάμε να δούμε τώρα. Ο Juncker είναι ένας, Jean-Claude Juncker, είναι ένας σημαντικός πολιτικός και φιλέλληνας. Είπε λοιπόν, επιτέλους πρέπει η Ευρώπη να απογαλακτιστεί, να πάψουν να την βλέπουν σαν ένα σύνολο κρατών που όμως δεν έχει ενιαία υπόσταση και να την κάνουν ό,τι θέλουν. Όλες οι μεγάλες δυνάμεις, και η Αμερική και η Κίνα, ίσως και η Ρωσία. Και λέει πρέπει επιτέλους να ενηλικιωθούμε. Έχει μεγάλο ενδιαφέρον πραγματικά αυτή η συνέντευξη που έδωσε στο γαλλικό πρακτορείο Juncker. Λέει, με τον Ντόναλντ Τραμπ πρέπει να δείχνει ευγένεια αλλά και αποφασιστικότητα που δεν θα αφήνει καμία θέση στις αμφισημίες. Δεν είμαστε σαν τα ποντίκια μπροστά στο γάτο Τραμπ. Χρειάζεται μια σχέση ίσου προς ίσον μεταξύ ΗΠΑ και Ευρώπης. Και να υπενθυμίσουμε ότι οι ΗΠΑ, όπως και η Ρωσία και η Κίνα, προσπαθούν πάντα να μην θεωρούν την Ευρώπη ως μια διακριτή οντότητα, αλλά ως ένα σύνολο χωρών όπου είναι δυνατόν πάντα να παίξει η μία εναντίον της άλλης, στο εσωτερικό δηλαδή. Δίκιο. Επομένως πρέπει να εδραιώσουμε τις ευρωπαϊκές πολιτικές, πρέπει να δείξουμε στους Αμερικανούς ότι οι Ευρωπαίοι στα βασικά πράγματα και στα προβλήματα που θα εμφανιστούν στον ορίζοντα έχουν ενιαία στάση. Και αυτό ισχύει επίσης και για την νυν αντιπρόεδρο και για την Κάμαλα Χάρις. Λέει θα είναι μια φιλική σχέση αλλά και με συγκρούσεις αν εκλεγεί η Χάρις. Οι δύο υποψήφοι έχουν κοινό του στοιχείο την πιο χαλαρή σχέση με την Ευρώπη. Σε σχέση με τον Ντόναλντ Τραμπ είπε ότι σε αντίθεση με τους άλλους Αμερικανούς προέδρους που έχω γνωρίσει από την εποχή του Κλίντον,
Αυτό που μου έκανε εντύπωση με τον Τραμπ είναι ότι δεν υπήρχε καμία σχέση ούτε καρδιάς ούτε λογικής με την Ευρώπη. Ο άνθρωπος επιχειρηματίας είναι τώρα. Τι λογική, τι καρδιά, συναίσθημα, φράγκα. Θεωρούσε πάντα την Ευρώπη, την Ευρωπαϊκή Ένωση, σαν μια πολεμική μηχανή που εφευρέθηκε από τους Ευρωπαίους για να περιορίσουν την επιρροή κυρίως στην Αμερικανική ανά τον κόσμο. Άσχετο είναι αυτό. Η Ευρώπη μπήκε στο ΝΑΤΟ όχι για να την προστατεύει η Αμερική από απειλές. Μπήκε στο ΝΑΤΟ για να προστατεύσει την Αμερική από απειλές που προέρχονται από τον Ατλαντικό προς τις Ανατολικές Πολιτείες. Αυτή είναι. Και γι' αυτό έδιναν τα λεφτά, για την πάρτη τους τα έδιναν. Και παρεμπιπτόντως, εντάξει. Λοιπόν, αυτά και πάμε στο τελευταίο μας θέμα, που είναι η Ρωσία. Ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, ο Μαρκ Ρούτε, η γερμανική εταιρεία κολοσσός με ιστορία και στην ναζιστική Γερμανία, νομίζω. Η γερμανική εταιρεία Rheinmetall μόλις άνοιξε το πρώτο εργοστάσιο στην Ουκρανία. Το δεύτερο εργοστάσιο θα ανοίξει σύντομα. Η Rheinmetall είναι μια σημαντική βιομηχανία με μεγάλη εμπειρία στην παραγωγή πυρομαχικών. Πρέπει να συνεχίσουμε με το ίδιο πνεύμα, πρέπει να αυξήσουμε την υποστήριξή μας προς την Ουκρανία. Η Ρωσία δεν ενδιαφέρεται για το πώς θα τελειώσουν οι προεδρικές εκλογές της ΗΠΑ, γιατί υπάρχει συνένεση στους κόλπους και των δύο κομμάτων για την αντιπαράθεση με τη Μόσχα, δήλωσε η Ζαχάροβα. Οι Ευρωπαίοι μπορούν να αυξήσουν τους φόρους για να υποστηρίξουν την Ουκρανία, δήλωσε ο Φινλανδός Υπουργός Άμυνας Άντι Χιακιάνεν. Σύμφωνα με τις βαθιές του πεποιθήσεις, εάν η Ουάσιγκτον αρνηθεί να βοηθήσει το Κίεβο, τότε η Ευρώπη θα πρέπει να αναλάβει την ευθύνη γι' αυτό. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να βρεθούν περισσότερα χρήματα στα πορτοφόλια των Ευρωπαίων φορολογουμένων για την υποστήριξη της Ουκρανίας. Ετοιμαστείτε, παιδιά. Απατηλούς υπολογισμούς για να νικήσουμε τη Ρωσία μπορούν να γίνουν μόνο από εκείνους που δεν γνωρίζουν την ιστορία τους και δεν κατανοούν τη δύναμη της ενότητάς της, είπε ο Πούτιν σε τελετή παράδοσης διαπιστευτηρίων κατά την ημέρα εθνικής ενότητας της χώρας. Η πορεία κλιμάκωσης της σύγκρουσης στην Ουκρανία συνδέεται με την επιθυμία να επιβληθεί στρατηγική ήττα στη Ρωσία. Η Ρωσία σίγουρα εκτιμά την προθυμία των εταίρων των BRICS να βοηθήσουν στην επίλυση της σύγκρουσης στην Ουκρανία. Κίνα και Βραζιλία έχουν κάνει πρωτοβουλία. Η Ρωσία οδηγεί μια επικοδομητική εξωτερική πολιτική και συμμετέχει ενεργά στη διεθνή ζωή, δήλωσε ο Πούτιν. Αυτό επιβεβαιώθηκε και από τη Σύνοδο Κορυφής των BRICS που πραγματοποιήθηκε πρόσφατα στο Καζάν. Η Ρωσία είναι έτοιμη για ισότιμο διάλογο με τις Ηνωμένες Πολιτείες, αν και όταν η Ουάσιγκτον επιδείξει σοβαρότητα προθέσεων να διαπραγματευτεί ειλικρινά στη βάση της αναγνώρισης των ρωσικών εθνικών συμφερόντων, δήλωσε ο Λαυρόφ. Η θέση μας, όπως διατυπώθηκε από τον Πούτιν, είναι γνωστή. Είμαστε έτοιμοι για έναν ισότιμο διάλογο, εάν και όταν η αμερικανική πλευρά επιδείξει σοβαρότητα προθέσεων να διαπραγματευτεί ειλικρινά στη βάση της αναγνώρισης των ρωσικών εθνικών συμφερόντων και την αρχή της αμοιβαιότητας, είπε ο Ρώσος Υπουργός. Συνεχίζοντας ο ίδιος. Το ΝΑΤΟ δεν πρέπει να κάνει λάθος. Θα απαντήσουμε στην επιθετικότητα. Το ΝΑΤΟ δεν πρέπει να κάνει λάθος. Η Ρωσία θα απαντήσει επαρκώς στην επιθετικότητα της συμμαχίας και θα χρησιμοποιήσει όλα τα δυνατά μέσα για την ασφάλειά της. Ο Σίρσκι είπε ότι οι Ρώσοι κάνουν τις πιο έντονες επιθέσεις από τότε που ξεκίνησε η εισβολή. Ο Ζελένσκι δήλωσε ότι υπάρχει ανάγκη ενίσχυσης της αεράμινας. Επίσης υπάρχουν εξελίξεις σε μια σειρά από πόλεις, είναι 6-7 πόλεις και χωριά από το Σιβέρσκ μέχρι κάτω το Βουγλεντάρ, που είτε τις έχουν καταλάβει είτε βρίσκονται κοντά στο να τις καταλάβουν οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις. Ζελένσκι. Υπάρχουν ήδη 11.000 βορειοκορεάτες στρατιώτες και στρατιωτικοί στην περιφέρεια του Κούρσκ. Βλέπουμε αύξηση του αριθμού των βορειοκορεατών, όχι όμως και της αντίδρασης των εταίρων μας στη Δύση, ανέφερε ο πρόεδρος της Ουκρανίας σε βιντεοσκοπημένη ομιλία του.
ο εχθρός δεν σταματά τις επιθετικές ενέργειες προς διάφορες κατευθύνσεις, χρησιμοποιώντας την αεροπορική υπεροχή και τη δύναμη πυρός μεγάλου βελληνικούς, ενώ έχει επίσης ένα σημαντικό πλεονέκτημα σε βλήματα πυροβολικού. Πληροφορίες αναφέρουν 10/1, σύμφωνα με τον Σίρσκι, το είπαμε και χθες αυτό. Τώρα, όσον αφορά τους Βορειοκορεάτες, υπολογίζουμε ότι περίπου 10.000 Βορειοκορεάτες στρατιώτες έχουν φτάσει στο Κούρσκ και θα μπορούσαν να μπουν στη μάχη τις επόμενες μέρες, τόνισε ο εκπρόσωπος του Αμερικανικού Υπουργείου Εξωτερικών Μάθιου Μίλερ. Η Αναλένα Μπέρμποκ πήγε στο Κίεβο και ανακοίνωσε βοήθεια ύψους 200 εκατομμυρίων ευρώ. Πήγε για να παραστεί στην ανάπτυξη των αρμάτων Γκέπαρτ, τα οποία είναι αντιαεροπορικά και λέγεται ότι έχουν ιδιαίτερες επιδόσεις στην αντιμετώπιση μη επανδρομένων αεροσκαφών. Όσον αφορά το Κούρσκ, ο Πούτιν δήλωσε ότι είναι πεπισμένος ότι η Ρωσία θα απελευθερώσει την περιοχή του Κούρσκ από τις Ουκρανικές Ενόπλες Δυνάμεις και ακολούθως θα ζητηθεί εθελοντική εργασία σε αυτό το έδαφος ώστε να αποκατασταθούν οι ζημιές. Τώρα που καθαρίσαμε το έδαφος από τον εχθρό, θα υπάρχει επίσης πολλή δουλειά για εσάς, είπε ο Πούτιν σε μέλη του στρατιωτικού πατριωτικού κέντρου Βιμπέλ από την περιοχή του Κούρσκ. Θα καθαρίσουμε το έδαφος, επανέλαβε ο ίδιος εμφατικά. Ο χρόνος των Ουκρανών στο Κούρσκ τελειώνει. Ο Κινέζος πρέσβης στη Ρωσία, Ζανγκ Χανχούι, δήλωσε ότι η σύγκρουση θα λάβει τέλος μέσω διαπραγμάτευσης. Υποστηρίζουμε το διάλογο μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας χωρίς εξωτερική παρέμβαση. Διατηρούμε στενές επαφές με τη Ρωσική Ομοσπονδία. Επίσης ασχολούμαστε με την επίλυση της σύγκρουσης και διατηρούμε επαφές με άλλα μέρη, ώστε οι ενδιαφερόμενοι να μπορούν να συνομιλούν. Οποιαδήποτε σύγκρουση τελειώνει μόνο μέσω διαπραγμάτευσης. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος, είπε ο Κινέζος πρέσβης μιλώντας στην εφημερίδα Ισβέστια. Η Ταϊβάν διέκοψε τις εξαγωγές εργαλειομηχανών στη Ρωσία μετά την αυστηροποίηση των κανονισμών εξαγωγικού ελέγχου που σχετίζονται με το ενδεχόμενο να χρησιμοποιηθούν οι εργαλειομηχανές για στρατιωτικούς σκοπούς, αναφέρει η εφημερίδα Taiwan Times. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να σας δώσω μια τελευταία είδηση. Τι λένε οι στοιχηματικές αυτή τη στιγμή. Πάμε. Η Polymarket αμερικανική τοποθετεί τώρα τις πιθανότητες εκλογής του Τραμπ στο 58% από 67% την προηγούμενη εβδομάδα. Η εταιρεία Κάλση 53% από 65% την προηγούμενη εβδομάδα. Μια άλλη πλατφόρμα κοστολόγησε τις πιθανότητες της Χάρις ως μεγαλύτερες από αυτές του Τραμπ για πρώτη φορά εδώ και σχεδόν ένα μήνα. Η δημοκρατική υποψήφιος έχει πιθανότητες νίκης 53%, σύμφωνα με την Predict, η οποία έδινε στον Τραμπ 51% μέχρι πρότινος. Πάμε να δούμε τώρα τι λένε και οι ελληνικές. Ξεκάθαρο προβάδισμα στον Ντόναλντ Τραμπ δίνουν οι ελληνικές στοιχηματικές. Η Στοίχημαν δίνει 1,5 στη νίκη του Τραμπ έναντι 2,60 στην απόδοση στην Κάμαλα Χάρις. Η Bet365 1,61 στον Τραμπ, 2,40 στην Κάμαλα Χάρις και η Novibet 1,55 στον Τραμπ, 2,50 στην αντίπαλό του. Να ξεκαθαρίσουμε, δεν έχω παίξει ποτέ στοίχημα για οτιδήποτε. Το λέω για να βγάλουμε πολιτικά συμπεράσματα και όχι να πάει να παίξει κανένας, δεν κάνουμε διαφήμιση εδώ. Λοιπόν, αυτά. Όσοι δεν έχετε ψηφίσει στις ΗΠΑ, ψηφίστε Έλληνες υποψηφίους ή φιλέλληνες. Είτε από εδώ, είτε από εκεί. Καληνύχτα.